Καλό σας βράδυ. Ονομάζομαι Βασίλης Στεγόπουλος. Με το βίντεό μου αυτό επιχειρώ να σας παρουσιάσω ένα πανέμορφο παραδοσιακό πλαστικό μπετονάκι 16 χιλιογράμμων ή 16 κιλών χρώματος πράσινου της εταιρείας BP, το οποίο δεν είναι άλλο από το BP Gear Oil 140 και το οποίο είναι 36 χρονών, του έτους 1978 δηλαδή. Από επάνω έχει ένα θαυμάσιο κίτρινο καπάκι και έχει, όπως βλέπετε και εσείς τώρα στην εμφάνισή του φαντάζομαι, μαύρα γράμματα. Προτού τελειώσω όμως το παρόν βίντεό μου, θα πρέπει να πω ορισμένα πράγματα γύρω από την απλή βαλβολίνη μονοβαθμίου εξόδους BP Gear Oil 140, την οποία διέθετε και κυκλοφορούσε η BP εκείνα τα χρόνια, εκείνα τα αλυσμόνητα, εκπληκτικά, καταπληκτικά, σπουδαία, εξαίσια, εξαίρετα και θαυμάσια χρόνια. Το BP Gear Oil 140 ήταν παραδοσιακή, μονοβάθμια, απλή βαλβολίνη υψηλού δίκτου εξόδους με ιδιαιτέρως πυκνή ρευστότητα, διότι όπως είναι γνωστό η ρευστότητα με βάση πάντοτε την κλίμακα της κοινωνίας αυτοκινητιστικών μηχανολόγων 140 είναι ιδιαιτέρως πυκνή ή πάρα πολύ πυκνόρευστη, και χρησιμεύε το BP Gear Oil 140 για την λίπανση γραναζιών και διαφορικών που λειτουργούσαν κάτω από συνθήκες ελαφρού φορτίου ή κάτω από συνθήκες ελαφριάς φορτίσεως. Υπερκάλυπτε την προδιαγραφή εξυπηρετήσεως του Αμερικανικού Ινστιτούτου Πετρελαίου GL1 και διατίθετο και επολύτω σε 4 ρευστότητες εξόδη της κλίμακος της κοινωνίας αυτοκινητιστικών μηχανολόγων, οι οποίες είναι οι εξής: πρώτον 80 ή 80W, δεύτερον 90, τρίτον 140 και τέταρτον 250. Το εξόδες 80W ήταν ιδιαιτέρως αραιό, ή ακόμη και το εξόδες 80 χωρίς τον λατινικό χαρακτήρα W ήταν και αυτό αραιό έως μέτριο και χρησιμεύε για τις πολύ χαμηλές θερμοκρασίες του χειμώνος και του φθινοπόρου. Το εξόδες 90 χρησιμεύε για τις ήπιες και εύκρατες θερμοκρασίες της ανοίξεως. Το εξόδες 140 χρησιμεύε για την εποχή του τέλους της ανοίξεως, καθώς επίσης και για την εποχή της αρχής του θέρους, του καλοκαιριού δηλαδή, ή και του ιδίου του καλοκαιριού αυτουσίου ως εποχή πλέον. Και το εξόδες 250 χρησιμεύε για τις πολύ υψηλές θερμοκρασίες του καλοκαιριού ή του θέρους, οι οποίες ξεπερνούσαν ή υπερέβαιναν κατά πολύ τους 40 βαθμούς Κελσίου. Σας ευχαριστώ πολύ που είδατε, ακούσατε, παρακολουθήσατε και κατανοήσατε με την μεγαλύτερη δυνατή προθυμία, κατανόηση και αγάπη το παρόν βίντεό μου. Είναι πολύ μεγάλη τιμή για εμένα προς το πρόσωπό μου και προς το έργο της λαμπροτάτης και πολυετούς συλλογής μου αυτό το πράγμα. Σας χαιρετώ με όλη μου την αγάπη, Βασίλης Στεγόπουλος, συλλέκτης δοχείων ορυκτελέων.